δύο τραπέζι θα καθίσουν την ερχόμενη Δευτέρα ο απερχόμενος Δήμαρχος Ιωαννίνων Δημήτρης Παπαγεωργίου και ο επερχόμενος Θωμάς Μπέγκας για να θέσουν επιτάπητο στο μέλλον κοινοφελών επιχειρήσεων και νομικών προσώπων του Δήμου Ιωαννιτών και αν θα ζητηθούν πιθανές εξαιρέσεις από την ενσωμάτωσή τους στον Δήμο με βάση τα όσα προβλέπονται στο νέο νόμο του Υπουργείου Εσωτερικών. Στην συνάντηση που θα υπάρξει την ερχόμενη Δευτέρα μεταξύ των δύο ανδρών, αναφέρθηκε ο Δήμαρχος Ιωαννίνων Δημήτρης Παπαγεωργίου, απαντώντας σε σχετική ερώτηση κατά τη διάρκεια συνέντευξης τύπου που παραχώρησε. Όπως σημείωσε ο κύριος Παπαγεωργίου, από την συνάντηση αυτή θα κριθεί εάν υπάρχει κοινός βηματισμός της απερχόμενης και της επερχόμενης Δημοτικής Αρχής, ώστε να κινηθούν πολύ γρήγορα από εκεί και πέρα όλες οι διαδικασίες, καθώς το όποιο αίτημα εξαίρεσης θα πρέπει να φτάσει στο Υπουργείο Εσωτερικών μέχρι τις 15 Νοεμβρίου, κάτι που προϋποθέτει και έκθεση αιτιολόγησης, αλλά και απόφαση Δημοτικού Συμβουλίου. Μάλιστα, πρόθεση του κυρίου Παπαγεωργίου, όπως ο ίδιος ανέφερε, είναι να υπάρξει μια ομόφωνη απόφαση του ανώτατου οργάνου του Δήμου, ώστε να ισχυροποιηθεί το όποιο αίτημα εξαίρεσης. Για αυτό το θέμα, το οποίο μας προβληματίζει πάρα πολύ και θεωρούμε ότι είναι και ένα θέμα και της νέας Δημοτικής Αρχής, θα έχω μια συνάντηση την Δευτέρα με τον κύριο Μπέγκα, προκειμένου να δούμε αν μπορούμε να υπάρξει ένας κοινός βηματισμός. Ξέρετε ότι υπάρχουν διάφορες εισηγήσεις και οι οποίες είναι και απόψεις διαφορετικές, δηλαδή θα το δούμε τη Δευτέρα με την νέα Δημοτική Αρχή και θα διαμορφώσουμε και την άποψή μας. Πάντως το Δημοτικό Συμβούλιο, το παρόν Δημοτικό Συμβούλιο πρέπει να πάρει απόφαση αν υπάρχει θέμα εξαίρεσης με πολύ αιτιολογημένη απόφαση προκειμένου να ενταχθεί στις προβλέψεις του άρθρου 49 νομίζω του νόμου. Εάν υπάρξει θέμα εξαίρεσης ένταξης κάποιων από τα νομικά πρόσωπα του Δήμου μας, αυτό θα γίνει έγκαιρα. Δηλαδή μπορεί να συνεδριάσει το Δημοτικό Συμβούλιο για αυτά τα θέματα ή την 3η Νοεμβρίου ή την 7η Νοεμβρίου, έτσι ώστε να είμαστε μέσα στις προβλέψεις του νόμου. Προφανώς μια ομόφωνη απόφαση βοηθάει, έτσι, όποια και να είναι αυτή, αλλά δεν μπορώ να το. Εγώ θα το επιδιώξω, αλλά δεν μπορώ να ξέρω ούτε να προκαταλάβω την κρίση του Δημοτικού Συμβουλίου.